Товарищи, на баррикады! Баррикады сердец и душ. Γεια σου, Βλαδίμιρε Μαγιακόφσκι. Βλαδίμιρε Μαγιακόφσκι, αλήθεια, είναι μεγάλες οι δρασκελιές του χρόνου, μα οι δρασκελιές του τραγουδιού σου πιο μεγάλες. Πάντα 2-3 μίλια αφήνουν πίσω τους το χρόνο. Βλαδίμιρε, δεν έπρεπε να φύγεις. Σε χρειαζόμασταν ακόμα και με εκείνη την παράξενη κίτρινη που καμίσα σου κομμένη από το τσίτι της πρώτης Σοβιετικής διακάδας. Σε χρειαζόμασταν. Χρειαζόμασταν τα μυδράλια των στίχων σου που ρίχναν ίσα στον εχθρό, ίσα και στον εχθρό που έχει κρυφτεί και μέσα σου και μέσα μας. Είσαι δύσκολος τώρα, μουσαφύρης. Δεν ξέρουμε πώς να σε βολέψουμε με αυτό το σκαμμένο βουνό της καρδιάς σου γεμάτο δυναμίτη. Πιάνεις πολύ τόπο. Γεμίζεις το σπίτι. Όταν σταυρώνεις τα πόδια το ένα πάνω στ' άλλο, δύο μεγάλοι ποταμίδια σταυρώνονται και όπως σαλεύεις νευρικά το πόδι, φυσάει ένας άνεμος χαστουκίζοντας τα παραθυρόφυλλα της σιωπής. Και πάνω στη σόλα του παπουτσίου σου βλέπουμε τα αποτυπώματα από τα πατημένα από τσίγαρα των ερώτων. Ολόκληρο το χάρι της παιδικής σου τρυφερότητας. Πού να σε βάλουμε να κάτσες. Μέσα στο μπισινό κήπο του Τσέχοφ με τα ξεβαμένα παγκάκια όπου οι ονειροπόλοι φοιτητές Τροφίμοφ κάθονται κουρασμένοι κοιτάζοντας τον ήλιο να βουλιάζει αργά σαν τον πνιγμένο στα μενεξέλια νερά του Σύθαμπου. Δεν έχει θέση για σένα, Βλαδίμιρε. Ο ηλίθιος του Ντοστογεύσκη κρύβεται πίσω από την πολυθρόνα της Ναστάσια Φιλίππονα, καθώς ακούει στον άνεμο του Λένιγκραν τους κανονιοπολισμούς του επαναστατικού σου γέλιου. Έξω στον αέρα. Στον αέρα, Βλαδίμιρε, μέσα στις συγκρούσεις των οργισμένων άστρων. Έξω στον αέρα. Σ' έχουμε δει τις νύχτες, Βλαδίμιρε. Με τα μαλλιά σου τυναγμένα σαν τις τεθλασμένες των κεραυνών πάνω σε ένα πελώριο τραχτέρ να οργώνει στην απέραντη πεδιάδα της ποιήσης. Γεια σου, Βλαδίμιρε Μαγιακόφσκι. Γεια σου. Εδώ θερίζουν τώρα οι ποιητές στα στάχια τους για το ψωμί του κόσμου. Τι άλλο χρειάζεται. Εμείς, Βλαδίμιρε, απομείναμε γυμνοί, δίχως τιμές, αξιώματα, παράσημα, τα μόνο μας γαλόνια, οι τέσσερις λουρίδες φως στα μπράτσα μας, τέσσερις δαχτυλιές. Καθώς μας φύγει ο ήλιος κάθε πρωί στα χέρια του, φιλώντας μας το στόμα. Τι άλλο χρειάζεται, λοιπόν? Α, ναι, χρειάζεται πιότερη ακόμα αγάπη. Πιότερη δουλειά, γιατί ένας σύντροφος όσο ψηλά κι αν φτάσει, αν δεν τραβήξει ακόμα πιο ψηλά, έχει πέσει κιόλας. Έτσι, Βλαδίμιρε Μαγιακόφσκι, συμφωνεί.